Μάλιστα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Εγώ ακούγομαι. Μάλιστα, εσείς. Δεν θα μιλήσω ούτε για το πλακάτ, για το πανό του Βόλου στον Μπαράζ, ούτε για την Καλαμαριά θα μιλήσω. Θα μιλήσω για την ομάδα μου. Ο τελικός για τον Άρη είναι την Κυριακή, δεν είναι στο Βόλο. Αν τυχόν σηκώσει ο ΠΑΟΚ το κύπελο στο Χαριλάου, το πρωτάθλημα, με τι ψυχολογία θα πας μετά στο Βόλο? Με τι ψυχολογία? Και ο Παναθηναϊκός με άλλο προπονητή. Σε λίγο σε λίγο διώχνουν το Τερίμ. Ο Άρης, άμα γίνει διπλό το μάτς της Κυριακής, με τι ψυχολογία θα πας στο Βόλο? Ή ξεχνάμε τι έγινε μετά τον Μπαράζ, που χάσαμε τον Μπαράζ που έφευγαν οι παίκτες? Ποιο παίκτη θα κρατήσεις μετά? Είναι το μάτς της τριετίας για τον Άρη. Γι' αυτό το λόγο sold out την Κυριακή, να κουρέψουν τα δέντρα γύρω από το Χαριλάου, να περάσει το πούλμαν. Μη. Ζανάξ λέγεται. Ζάνεξ λέγεται. Πώς λέγεται το χάπι? Πάρ' το Γιαννακόπουλο να σου πει. Ηρεμόλο. Πώς λέγεται?